καρύ, για καρύ, για καρύ, για καρύ. Ο Ινδιάνος ο μικρός, ατρόμητος και δυνατός. Για καρύ, για καρύ, για καρύ, για καρύ. Με το μικρό τον κεραυνό, το άλογο το ζωηρό. Για καρύ, για καρύ, για καρύ. Έχει μαζευτεί κόσμος και γίνεται φασαρία. Πήγαινε να δεις γιακαρί και μου λες αργότερα. Νάτος, νάτος. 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 Έρχεται. Αυτό είναι νύχια αρκούδας. Ένα πολύτιμο φυλακτό. Τι ωραίο που είναι. Και πώς το απέκτησες δηλαδή? Χθες το βράδυ κοιμήθηκα στο δάσος. Ονειρεύτηκα ότι μου χύμιξε μια μεγάλη άγρια αρκούδα. Τα βέλη μου δεν μπορούσαν να την πληγώσουν. Μα... Όταν ξύπνησα η καρδιά μου ήταν γεμάτη φόβο. Μάζεψε όση δύναμη μου είχε απομείνει και αποφάσισα να γυρίσω στον καταβλισμό. Ξαφνικά η αρκούδα μου χύμιξε. Ακριβώς όπως το όνειρό μου. Μα τότε το όνειρο προφήτεψε αυτό που θα συνέβαινε. Ήταν μια τρομερή μάχη. Μα αυτή τη φορά ήμουν έτοιμος. Έτοιμος! Και νίκησα τη μεγάλη αρκούδα. Χάρη σε αυτό το φυλακτό δεν θα ξαναφοβηθώ ποτέ μου. Και τα βέλη μου θα βρίσκουν το στόχο τους. Αδέξιο κοράκι, δώσε μου το φυλακτό σου. Θα μου φανεί χρήσιμο. Περήφανο σύννεφο, κάθε φυλακτό είναι ιερό. Δεν μπορώ να σου το δώσω. Είναι καιρός τώρα που δεν έχω τύχει στο κυνήγι. Αυτό το νύχι θα μου δώσει δύναμη και θάρρος. Δώσ' το μου! Όχι, δεν μπορώ! Δεν μπορώ να σου δώσω το φυλακτό μου! Και γιατί όχι? Είναι ενάντια στην παράδοσή μας! Αυτή τη στιγμή σε χρειάζομαι. Αν δεν είσαι φίλος μου... Είμαι φίλος σου, μα αυτό που μου ζητάς είναι αδύνατο. Δεν γίνεται, σου λέω! Διώξε την οργή σου, περήφανο σύννεφο, και κράτα το χέρι του φίλου σου. Δεν έχω πια φίλους. Δεν έχω πια φίλη. Έπρεπε να το δεις αυτό. Αρνήθηκε να κρατήσει το χέρι του αδέξιου κοράκιου και έπειτα έφυγε. Και δεν ξαναγύρισε. Σοφέ, εσύ που μιλάς με τα πνεύματα, μπορείς να οδηγήσεις τα όνειρα του περήφανου σύννεφου ώστε να βρει το δικό του φυλακτό. Αλίμονο, αυτό είναι αδύνατον. Τα όνειρα είναι μυστήρια και φτάνουν ξαφνικά, μα δεν μπορείς να τα ζητήσεις. Και τότε, τι θα κάνουμε για να τον βοηθήσουμε? Υπάρχουν και άλλες δυνάμεις εκτός από τα πνεύματα. Η φιλία, για παράδειγμα. Επίσης, η αλληλοβοήθεια. Το περήφανο σύννεφο είχε άδικο που αρνήθηκε να κρατήσει το χέρι ενός φίλου. Μεγάλο πνεύμα, μεγάλο πνεύμα, μόνο εσύ μπορείς να με βοηθήσεις. Χρειάζομαι ένα φυλακτό. Χάρισε μου το όραμα μιας μεγάλης αρκούδας. Πνεύμα, γιατί δεν αποκρίνεσαι? Εγώ ξέρω το γιατί. Πάλι εσύ, γιακαρί. Το μεγάλο πνεύμα δεν μπορεί να σου δώσει φυλακτό. Φύγε από εδώ. Κι ούτε θα σου στείλει ένα όραμα. Δεν είναι ο τρόπος αυτός για να αποκτήσεις αυτό που ποθείς. Πώς μπορεί ένα πιτσιρίκι να ξέρει από αυτά τα πράγματα? Ορίστε, ο σοφός μου τα είπε όλα αυτά. Είπε επίσης ότι δεν πρέπει να αρνείσαι το χέρι των φίλων σου. Εγώ ξέρω ότι θέλω ένα νύχι αρκούδας. Και αν το μεγάλο πνεύμα δεν με βοηθήσει, τότε θα εκδικηθώ. Θα σκοτώσω την πρώτη αρκούδα που θα συναντήσω. Δεν έχεις δικαίωμα να το κάνεις. Ένας κυνηγός δεν σκοτώνει ποτέ για εκδίκηση. Α, ναι! Δοκίμασε να με εμποδίσεις, πιτσιρίκο. Ακολούθησε τον, μικρέ κεραυνέ, να
μην τον αφήσουμε να σκοτώσει αρκούδα. Τρέξε πιο γρήγορα! Καλπάζει προς την κορυφή των αρκούδων! Να τον σταματήσουμε πριν μπει στην περιοχή τους! Καλά τα λες, γιακαρί! Έχει θάρρος! Μα το φαράγγι θα τον αποθαρρύνει! Εμπιστοσύνη, γιακαρί! Απίστευτο! Κατάφερε να περάσει. Πρέπει να το ξεγελάσω. Ο γιακαρί είναι γενναίος, αλλά όχι πονηρός. Αλήθεια? Ποιος δεν είναι πονηρός? Όχι. Μα πώς το κάνεις? Το άλογο μου είναι ατρόμητο. Ζήτα του να με ακολουθήσει στα βουνά. Στάσου. Περήφανο σύννεφο, μην επιμένεις στο σχέδιό σου. Τα παρατάς τώρα, γιακαρί. Αυτή η πλαγιά είναι πολύ επικίνδυνη. Να βρούμε άλλο δρόμο. Όχι, θα χάσουμε πολύ χρόνο. Δεν έχω άλλη επιλογή. Θα τον ακολουθήσω. Πρόσεχε, γιακαρί! Έχει προχωρήσει πολύ. Δεν είσαι τόσο θαραλέος χωρίς το άλογο σου. Καλημέρα, γιακαρί. Τι ξέρω αυτή την αστεία φωνή. Τι κάνεις? Θέλεις να παίξεις μαζί μας? Ζαχαρένιε, με λένε. Μα τι γυρεύετε εσείς εδώ? Μα εδώ είναι η κορυφή των αρκούδων. Και εμείς είμαστε αρκούδες. Η μαμά είναι εκεί ψηλά, μαζεύει άγρια φρούτα. Μα τα μισά τα τρώει, είναι πολύ λιχούδα. Όχι από εκεί, φίλοι μου. Κινδυνεύετε. Πρέπει να κρυφτείτε αμέσως. Είναι ένας κυνηγός αρκούδων εδώ στο βουνό. Τι είπες, κυνηγός? Μα... Η μαμά! Η μαμά! Να κρυφτήσουμε για πάλι που έρθει η ζένα μας! Πλησιάζω το σκοπό μου. Μ.
τέλεια. Μη! Στάσου! Όχι! Μην το κάνεις αυτό! Φύγε, γιακαρί! Θέλω το φυλαχτό μου! Δεν θα αφήσω με τίποτα αυτό τον ήχη της αρκούδας! Δρόμο! Κοίταξε τα δύο αρκουδάκια, περήφανο σύννεφο! Με αυτόν τον τρόπο δεν θα γίνεις σπουδαίος κυνηγός! Άκου την καρδιά σου! Αυτό δεν σου ταιριάζει! Εντάξει, δεν είναι. Πρόσεχε! Όχι! Είσαι καλά? Σε ευχαριστώ, περήφανο σύννεφο. Θα πρέπει να είσαι σπουδαίος κυνηγός για να πετύχεις τέτοιο στόχο. Επιτέλους, το μεγάλο πνεύμα εισάκουσε την παράκλησή μου. Αυτά τα νύχια από πούμα είναι θαυμάσια φυλακτά. Φέρθηκες με γενναιότητα. Χαίρομαι που ξαναγύρισες στη φυλή και κυρίως χαίρομαι που ξαναβρήκα ένα φίλο. Σώθηκες, γιακαρί. Πώς να σε ευχαριστήσω, περήφανο σύννεφο. Σου είμαστε υπόχρεοι. Μην το ξαναπείτε. Σήμερα ο γιακαρί έκανε για μένα περισσότερα από όσα εγώ για εκείνον. Το θάρρος του ήταν ένα μεγάλο μάθημα. Ήταν ο γιακαρί.